Ας ανακατεύσω και εγώ λίγο. Λοιπόν, θα βγάλουμε δύο ονόματα. Ο πρώτος είναι που κερδίζει τον πάγκο. Αν για οποιοδήποτε λόγο ο πρώτος δεν θα πάρει τον πάγκο, θα πάει στο δεύτερο όνομα έναν επιλαχόντος. Και ο πρώτος είναι ο κύριος Παπίδης Πέτρος από την Αμαλιάδα. Αμαλιάδα, μάλιστα. Και ο εφηβικός. Και ο επιλαχών. Λοιπόν, και ο επιλαχόντας, σε περίπτωση που ο κύριος από την Αμαλιάδα δεν θέλει τον πάγκο, Και ο πρώτος επιλαχών. και ο πρώτος Τσαχρίστας Κώστας, Τσαβέλα 24, Άρτα. Άρτα, όλο και πιο κοντά. Λοιπόν, αυτά είναι τα δύο. Συγχαρητήρια για τους δύο κυρίους. Πάντα είναι τυχεροί στη ζωή τους. Και πάντα ευχάριστα να τους τυχαίνουν. Εντάξει. Ναι. Απλά αυτό είναι ο πρώτος. Ωραία. Ο πρώτος ναι.